Μας είπε κάποιος από το υπάλληλος από εκεί ότι ετοιμαστείτε μέχρι το Σάββατο ή Κυριακή να φύγετε. Προχθές δηλαδή, κάτι που δεν έγινε. Οι μετανάστες μπορεί να είχαν λάβει το τελεσίγραφο να έχουν απομακρυνθεί μέχρι το Σάββατο. Τελικά όμως αυτό δεν έγινε, αν και ήδη τις προηγούμενες ημέρες έγιναν επιχειρήσεις απομάκρυνση από τα βαγόνια του ΟΣΕ σε Άγιο Διονύσιο και Άγιο Ανδρέα, τα οποία έχουν καταλάβει. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω. Γιατί πολύ δύσκολο είναι για μένα. Σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με την αντιδήμαρχο Ήρα Κουρή, διευκρινίστηκε ότι τόσο η ίδια όσο και ο δήμαρχος Πατρέων Γιάννης Δήμαρας δεν έχουν ενημερωθεί για καμία πρόθεση του ΟΣΕ. Αν και ο Δήμος μπορεί να μην έχει ενημερωθεί, ωστόσο το θέμα φαίνεται να είναι ήδη έτοιμο από τον ΟΣΕ και τη ΓΕΟΣΕ, που είναι η διαχειρίστρια εταιρεία. Εξετάζεται λοιπόν η απομάκρυνση των παλαιών βαγονιών, ενώ πυρετόδης είναι οι συζητήσεις για την αξιοποίηση των αμαξοστασίων. Η προσπάθεια εκδίωξης των προσφύγων από τις εγκαταστάσεις του ΟΣΕ στον Άγιο Διονύση και στην Αγίου Ανδρέου δεν έχει να κάνει τόσο με τις άθλιες συνθήκες που πραγματικά προβληματίζουν γενικότερα τους κατοίκους της πόλης, αλλά έχουν να κάνουν με τα γενικότερα συμφέροντα για αξιοποίηση των εγκαταστάσεων, για ιδιωτικοποιήσεις που προφανώς δεν υπηρετούν τους εργαζόμενους ή το λαό. Πάντως, τις τελευταίες ημέρες επικρατεί αναβρασμός για την επίλυση του μεταναστευτικού προβλήματος. Είτε με το σχεδιασμό της κυβέρνησης σε περιοχές εκτός σχεδίου και άνω των 4 στρεμμάτων να δημιουργηθούν κέντρα υποδοχής οικονομικών προσφύγων, είτε με αστυνομικές επιχειρήσεις απομάκρυνσης που πραγματοποιούνται. Την περασμένη Δευτέρα ή Τρίτη έγινε πάλι ένα ντου της αστυνομίας, πάλι κάτω. Μερικά καταλήμματα που είχαν κάτω στην παραλία, με αυτόν τον καιρό καταλαβαίνετε τι γίνεται, έτσι, για να βρούνε μια στέγη, πήγε η αστυνομία, κατέκαψε ό,τι είχαν εκεί πέρα, με προσωπικά τους αντικείμενα μέσα, από ό,τι μας καταγγέλουν οι ίδιοι. Οι μετανάστες αποφάσισαν τελικά να μην απομακρυνθούν από τον χώρο, αφού θεωρούν ότι δεν δίνεται ουσιαστική λύση. Και όπως τονίζουν τα μέλη υπεράσπισης των προσφύγων, η ενέργεια αυτή αποσκοπεί μόνο να κρυφτεί το πρόβλημα εν μέσω καρναβαλικής περίοδου. Και μετά, όταν δηλαδή θα έχουν φύγει οι επισκέπτες και θα πέσουν οι μάσκες, θα είναι όλοι στο ίδιο έργο θεατές.